Το κέντημα είναι γλέντημα και η ρόκα είναι σεριάνη. Μ' αυτός ο δόλιος αργαλιός είναι σκλαβιά μεγάλη. Αυτό μου τραγουδούσε η μαμά μου όταν ήμουν μικρή. Η μητέρα μου γεννήθηκε σε ένα χωριό της Θήβας, τις περίφημες Πλατεές, και πέρασε όλη της τη νεότητα μπροστά από έναν αργαλιό. Κάτι που ήταν μονόδρομος για εκείνη, μιας και όλη στην οικογένειά της ήταν βοσκή και αυτή γυναίκα. Από τότε νιώθω μια περίεργη, ενδόμηχη αντιπάθεια για την υφαντική και για τον αργαλιό. Έφταιγε και που τα σκουτιά με τα οποία με σκέπαζε όταν ήμουν μικρή τσιμπούσαν άσχημα και ήταν βαριά. Ο αργαλιός στην εποχή της μητέρας μου ήταν μια αναγκαιότητα. Ένας τρόπος για να αξιοποιηθεί το μαλλί των προβάτων. Μια μικρή οικιακή βιοτεχνία. Ίσως και ένας τρόπος να κρατάνε τις γυναίκες απασχολημένες. Μπορεί και φυλακισμένες. Δύο εντελώς διαφορετικά γεγονότα στάθηκαν αφορμή για την αναζήτηση που επιχειρεί αυτό το ντοκιμαντέρ. Πριν από λίγα χρόνια γνωρίστηκα με μια σύγχρονη υφάντρα, τη Ζωή Παπαδάκη. Η Ζωή, φιλόλογος κατ' επάγγελμα, έχει στήσει ένα σύγχρονο εργαστήρι υφαντικής και παράγει κομψοτεχνήματα. Μου έκανε εντύπωση η αγάπη και ο χυμαρώδης τρόπος με τα οποία μιλά για την υφαντική και με έβαλε σε σκέψεις. Από την άλλη, την εποχή του lockdown, δύο φίλες μου άρχισαν να γράφουν για τις θείες και τις γιαγιάδες τους. Κατέγραφαν τις δύσκολες πολλές φορές ιστορίες τους. Μιλούσαν για την ανωνυμία που επέβαλε σε αυτές τις γυναίκες η τέχνη και η εποχή τους. Τα κείμενά τους συνόδευαν φωτογραφίες υφαντών απαράμιλης ομορφιάς. Και άρχισα να αναρωτιέμαι, τι κρυμμένους θησαυρούς μπορεί να κρύβουν τα παλιά μας μπαούλα. Επιχείρησα να έρθω σε επαφή και να συζητήσω με όλους αυτούς τους ανθρώπους που επιμένουν να ασχολούνται με μια τόσο παλιά τέχνη. Ήθελα να ακούσω τις σκέψεις, τις προσδοκίες και τα όνειρά τους, έτσι ώστε να καταλάβω εν τέλει γιατί η υφαντική συνιστά ιερή τέχνη. Ας ξετυλίξουμε λοιπόν μαζί το μύτο της Αριάδνης. Και αυτή η υφάντρα. Σήμερα βρίσκομαι στην όμορφη και ιστορική Βιάννο και στο σπίτι το πατρογονικό μιας αγαπημένης φίλης της Ζωής Παπαδάκη. Η Ζωή είναι σύγχρονη υφάντρα και ασχολείται τα τελευταία χρόνια με τον αργαλιό. Ζωή, πώς μία φιλόλογος αποφάσισε να ασχοληθεί με την υφαντική? Η φιλολογία είναι μια αγάπη. Είναι πύλη στον πολιτισμό. Με οδήγησε σε καθαρές πηγές του νεοελληνικού πολιτισμού. Μέσα σε αυτό το ταξίδι, στις καθαρές πηγές του λόγου, της τέχνης, της λαογραφίας, συναντήθηκα σε θεωρητικό, επίπεδο με την υφαντική. Εδώ έζησα τα πρώτα χρόνια της ζωής μου. Οι γονείς μου ήταν μετανάστες στη Γερμανία. Εγώ έχω γεννηθεί στη Γερμανία. Αλλά μετά από την πρώτη μεγάλη αρρώστια που πέρασα εκεί, αποφάσισαν να με στείλουν να με μεγαλώσουν εδώ η γιαγιά και ο παππούς, το προγονικό αυτό σπίτι, στο οποίο στον επάνω όροφο, στον οντά, λειτουργούσε το ανυφαντήρι της οικογένειας. Είναι ένα σπίτι γεμάτο μνήμες, ήχους, τραγούδια και λυπητερά και χαρούμενα και πολλή εργασία, πολλή δημιουργία, πολλές ιδέες, πολλή φαντασία, κόπος μιας ζωής. Ζήσαν εδώ 6 γυναίκες, οι οποίες από μόνες τους αποτελούσαν μια οικοτεχνία. Τις θυμάμαι όλες, ακόμα και την ώρα της χαλάρωσης του απογευματινού καφέ, όλες μαζευόταν στην αυλή και η μία είχε το πλεκτό της, η άλλη το κεντητό της. Σε εμάς το μόνο που ανέθεταν ήταν να τους κρατάμε την κλωστή και να τυλίγουν τα κουβάρια. Κάναμε μέχρι και αγώνες, ποιος θα τυλίξει πιο γρήγορα. Ένα παράπονο τους έχω ότι δεν μας μάθαιναν πράγματα.
Λέγανε πάντα, εσείς οι μικρές θα σπουδάσετε, θα μορφωθείτε, δεν θα ασχοληθείτε με αυτά. Εμείς φάγαμε τη ζωή μας. Και το λέγανε όντως με πόνο ψυχής, ότι φάγανε τη ζωή τους. Φυσικά, είναι τεράστια σκλαβιά. Πραγματικά δεν είχα μπει ποτέ στη ζωή μου σε αργαλιό. Δοκιμάζοντας στα σπίτια που με φιλοξενούν και στα εργαστήρια, είδα ότι πραγματικά ένιωθα εγκλωβισμένη εκεί μέσα. Βρισκόμαστε στο Δοβατόλακο Χανίων και στο όμορφο εργαστήρι της Δέσποινας Παντελάκη Σωμάκη. Δέσποινα, έχεις φτιάξει έναν υπέροχο χώρο και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δίνεις να μιλήσουμε και να μας φιλοξενήσεις έτσι τόσο όμορφα και ανοιχτόκαρδα. Ελπίζω να έχουμε μια πολύ ωραία κουβέντα. Εγώ ευχαριστώ και καλώς ορίσατε. Πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι με τον αργαλιό? Γεννήθηκα μέσα σε αυτή τη δουλειά. Η μητέρα μου ήθελε. Ήταν μία από τις καλύτερες υφάντρες της Καστρινογιάννη. Παντρεύτηκε τον πατέρα μου, έφυγε από το Ηράκλειο, ήρθε στα Χανιά, έβαλε τον πρώτο αργαλιό, πρώτο στο δεύτερο, τρίτο. Κάποια στιγμή είχε μια πολύ μεγάλη πορεία. Γεννήθηκα σε αυτή τη δουλειά, την αγάπησα αυτή τη δουλειά. Ασχολήθηκα με άλλα πράγματα στη ζωή μου, στεφανώθηκα, άλλες δουλειές, αλλά είχα βάλει σκοπό 40 χρονών όταν θα φτάσω να βάλω αργαλιό. Στα 42 έφυγα από τη δουλειά και άρχισα να κάνω πραγματικά το όνειρό μου πραγματικότητα, να φτιάχνω πράγματα στον αργαλιό και να τα κάνω δώρα. Ο πρώτος αργαλιός έφερε το δεύτερο, ο δεύτερος τον τρίτο, το τέταρτο, έχω φτάσει στους 7. Είναι αγορασμένος ο ένας. Ναι. Όλοι οι υπόλοιποι μου έχουν έρθει από φίλους που είναι δωρεές. Επειδή ξέραν ότι την αγαπάω πάρα πολύ αυτή τη δουλειά και ξέραν ότι τα κομμάτια των γονιών τους δεν θα καταστραφούν, δεν θέλανε να τα βάλουν στα τζάκια και στις σόμπες ή να τα πετάξουν στα σκουπίδια, μου πρότειναν αν θέλω να πάρω, ξέρω εγώ, έναν αργαλιό. Έχω πολύ μεγάλη χαρά που τους έχω αξιοποιήσει, τους έχω γιατί δουλεύουνε. Το άκουσα αυτό κατά τη διάρκεια της έρευνάς μου, ότι πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλά σπίτια κάψανε τους αργαλιούς όταν βγήκαν οι μηχανοκίνητοι, όταν πλέον πέρασε η γενιά και σαν μια πράξη απελευθέρωσης από όλο αυτό. Επειδή έχω μεγάλη εμπειρία, σας είπα, πάνω στην υφαντική, έκανα, ας το πούμε, διάφορες πατέντες, να το πούμε έτσι, και έβγαλα το κριτικό υφαντό. Όταν λέμε κριτικό υφαντό στην Κρήτη, κυρίως το τριοπατήτηρο, διότι τα άλλα τα χοντρά λίγα βγάζανε. Λοιπόν, το κριτικό υφαντό, λοιπόν, το τριοπατήτηρα, το μετέτρεψα με κάτι πατέντες και είχα πλέον μηχανική υποστήριξη. Και έβγαλα δηλαδή μία άρση και έβγαζα το κριτικό υφαντό σε παραγωγή με μηχανοκίνητους αργαλιούς. Βέβαια, το δέχομαι, γι' αυτό ο κατηγορητή δεν έχει την υφή την αξία του σιροποίητου σε καμία περίπτωση. Για μένα η πληροφορία ότι υπάρχουν άντρες υφαντές με άφησε έκπληκτη. Πώς και πότε αποφάσισες να ασχοληθείς με την υφαντική? Εγώ με την υφαντική ασχολούμαι τώρα και 48 χρόνια. Θα φανερθεί και λίγο ηλικία, αλλά δεν με πειράζει. Βέβαια, καταρχήν είχα σπουδάσει εδώ στην Ελλάδα, πήγα Ιταλία μετά συνέχεια, γύρισα, δούλεψα σε μεγάλες εταιρείες πάνω, σε μεγάλα εργοστάσια, σε επίκαιρες θέσεις. Και κατέβηκα στη Κρήτη το 80 και ασχολήθηκα πλέον καθαρά με την παραδοσιακή τέχνη της υφαντικής. Αυτό καθεαυτού είμαι πτυχιούχος κλωστοϊφαντουργός. Και πώς προέκυψε αυτό? Μπορώ να πω ότι ήταν εντελώς τυχαίο. Κάτι ήθελα να κάνω, πήγα, κάποτε είχα δει τη σχολή στην Αθήνα. Δεν στο κρύβω, πήγα καλά χωρίς να ξέρω γιατί. Μπορώ να πω ότι ήταν μία ανάγκη τότε, κάτι έπρεπε να κάνω, διότι πήγα μετά που τέλειωσα στρατιώτης. Λέω να πάω τώρα στο χωριό να κάνω τι, να κυνηγάω τους πολιτικούς που κάνανε τότε όλοι να τους διορίσουν. Όχι, πήγα στην Αθήνα και βρήκα αυτή τη λύση. Είσαι από την Αγιά? Γνησιότατος, γέννημα θρέμα που λέω. Μετά από έκανα τον κύκλο Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Λάρισα, Ευρώπη και λοιπά, ξαναγύρισα στην Αγιά και κάθομαι μόνιμα. Με μία βιοτεχνία δικιά μου, η οποία αυτή τη στιγμή, όπως θα δείτε, είναι πανέτοιμη να λειτουργήσει. Τη θεωρώ και θέλω να πιστεύω ότι είναι σε χειμερία νάρτσι που λένε, ότι κάποια στιγμή ίσως να ξαναεκκινηθεί. Αυτό θα είναι μεγάλη μου χαρά και να μην υπάρχει. Στο εύχομαι πραγματικά.
Εδώ στο χωριό είχατε στην Αγιά παραδοσιακές υφάντρες? Όλα τα σπίτια, όλες οι γυναίκες, στην κυριολεξία όλες οι γυναίκες, να μην πούμε όλες, σχεδόν όλες, είχαν αργαλιό στο σπίτι. Διότι ο αργαλιός, ξέρετε, είχε δύο σκοπούς. Εξυπηρετούσε δύο σκοπούς. Πρώτο, την ανάγκη ένδυσης του ανθρώπου, γενικά της οικογένειας, και δεύτερο, τον καλοπισμό του σπιτιού. Η αναζήτηση υφαντρών με οδήγησε στο νότο του νησιού και συγκεκριμένα στον μακρύ γυαλό της Σιτίας. Εδώ βρήκα την Έφη, μια σύγχρονη υφάντρα, μια εξαιρετική χειροτέχνη. Με τον αργαλιό εντελώς τυχαία. Μ' αρέσουν γενικά τα χειροποίητα, η χειροτεχνία. Έχω ασχοληθεί, ξεκίνησα με ψηφιδωτό. Επειδή ήθελα να κάνω ψηφιδωτή εικόνα, ασχολήθηκα με την αγιογραφία, η οποία μου έδωσε και 2 διεθνείς εκθέσεις στην Ιρλανδία, και μάλιστα η δεύτερη έγινε στο Ευρωπαϊκό Κέντρο στο Δουβλίνο, και μετά από αυτά πυλούς, κεντήματα, πλέξιμο, ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Ένα ωραίο απόγευμα, μία κυρία μου πρότεινε να πάω σε μαθήματα αργαλιού που είχαν ξεκινήσει στη Σιτία. Τέλεια. Πήγα για πλάκα, ξετρελάθηκα και κόλλησα. Και έφτασες Είναι να τώρα- έχεις αργαλιό. Ναι, ο οποίος είναι ένας πολύ παλιός αργαλιός. Αυτό ήθελα να Τον ρωτήσω. βρήκα σε μία αποθήκη από έναν φίλο και μετά μπήκα στη διαδικασία να τον στήσω χωρίς να ξέρω πολλά πράγματα, διότι στα μαθήματα που κάναμε δεν μας δείχνανε στήσιμο, ήταν στημένος και απλά υφαίναμε. Έχω καταλάβει στη διάρκεια αυτών των γυρισμάτων πόσο πολύπλοκο μηχάνημα είναι, πόσο όλα είναι υπολογισμένα στην τρίχα, και έχω θαυμάσει αυτούς τους ανθρώπους από τη μινωική εποχή ξεκινώντας, Βέβαια. που φτάσανε σε αυτή τη σκέψη. Δηλαδή, είναι τρομερά τρομερό, περίπλοκο. είναι Είναι τρομερό. υπολογιστής της αρχαιότητας για μένα. με έναν Ξεκάθαρα, τρόπο. είναι μαθηματικά. Επίσης, δεν ξέρω αν ξέρετε, ο αργαλιός δεν έχει ούτε ένα μεταλλικό στοιχείο Ναι. απάνω. Δηλαδή, οι σφήνες του είναι ξύλινες, διότι η ένταση που δέχεται είναι πολύ μεγάλη. Δεκατεσσάρων χρονών με έβγαλε η μάνα μου. Με έβγαλε από το σχολείο και κουζουράθηκα από τη χαρά μου πως με έβγαλε από το σχολείο. Για να κάνει τα αργαλιό, Ναι, και με έβγαλε στα αργαλείο. Και φαίνω μέχρι τώρα και είμαι 82 τώρα. Ο αργαλιός σας είναι παλιός. Παλιός. Φαίνεται. Πιο παλιός από μένα. Πώς καταφέρνατε να βρείτε χρόνο? Γιατί να έχεις να φτιάξεις ένα σπίτι, να περιποιηθείς την οικογένεια και να φτιάχνεις τόσα πράγματα. Και ήθελα και το σπίτι μου να είναι στην εντέλεια. Φαίνεται από το χώρο σας. Σηκώνουν πρωί, τα άφιαχνα, έμπαινα στο αργαλείο. Όταν θεραπώ στο αργαλείο, ηρέμησα. Ξέρεις τι ηρεμία μου δίνει? Έτσι ηρέμω. Το μαγαζί το περίπου 20 χρόνια, αλλά το αργαλιό είναι η ζωή μου, δηλαδή το βρήκα έτσι. Η γιαγιά, η μάνα, αυτό ήταν στο σπίτι μέσα το έπιπλο. Ήταν θέμα επιβίωσης, οικονομικής στα δικά μου χρόνια. Παλαιότερα ήταν επιβίωσης και χρηστικής, γιατί οτιδήποτε γινόταν στο αργαλιό. Ήταν έργα τέχνης. Αργότερα ήταν θέμα επιβίωσης οικονομικής. Μεγάλη άνθηση 70-80. Είχε πιάσει όλο το εξωτερικό, βγάλανε πάρα πολλά λεφτά. Μετά ήρθαν τα Κινέζικα και εμείς κάτσαμε στην άκρη. Η βιομηχανοποίηση το έχει αυτό, γιατί κάτι που κοστίζει 10 ευρώ Ναι, αλλά δεν μπορεί να κοστίσει δεν όταν αξίζει κάθεσαι. όμως και το ένα το ίδιο με το άλλο. Δηλαδή εδώ μέσα υπάρχουν κάποια πράγματα που είναι 100 χρονών, ενώ ένα Κινέζικο κάνει ένα χρόνο, το πλύνεις και το πας στα σκουπίδια. Ναι, ακριβώς. Θα τα πληρώσεις, τα ίδια λεφτά θα πληρώσεις και δεν θα έχεις και κάτι όμορφο τελικά. Φτιάχνετε όμως και στολές, έτσι δεν είναι? Ναι. Έχω και αυτό το ψώνιο. Δούλευα με την τρίτη ηλικία, δούλευα σε καπί και
είχα ένα πάθος με παραμύθια, με στολές, με την παράδοση γενικά δηλαδή. Από εκεί, τον έλεγα τι φορούσατε, πότε τα κάνετε, πώς τα κάνετε, ποιος τα άραβε και όλα αυτά. Από εκεί άρχισα και μ' άρεσε, ας πούμε, να ανανεώσω. Βρήκαμε κάποια παλιά ζυπώνια που τα βγάλαμε, ήταν τόσο παλιά, δηλαδή ήταν αυτό το σχέδιο που είναι πίσω, που είναι το νηφικό. Το έβγαλα με μάσκα, όπως να ήταν τώρα ο Κόβης. Έβαλα μία μάσκα γιατί αυτό ήταν 200-300 χρονών, μύριζε, δεν μπορούσες να το αγγίξεις και το έβγαλα. Όχι, δεν υπήρχε πάνω σχέδιο, υπήρχε το αποτύπωμα πάνω στην τζόχα και το βγάλαμε πάνω σε νάιλο για να το κρατήσετε σαν σχέδιο. Δηλαδή βρήκαμε πάρα πολλά παλιά κομμάτια που είχαν μείνει από το κάψιμο του χωριού, είχαν κάποια σωθεί και με την άνθηση του τουρισμού τα πουλήσανε όπως ήταν. Και δεν παίρνανε και τίποτα σπουδαίο, παίρνανε μια μπλωστική λεκάνη. Ναι, όπως ακριβώς οι ηθαγενείς που τους παίρνανε τα διαμάντια και τους δίνανε τζαμάκια. Κάπως έτσι είμαστε κι εμείς. Δεν θα απευθυνθώ σε μία υφάντρα, θα απευθυνθώ σε μία κόρη. Και μάλιστα σε μια κόρη πολύ αγαπημένη για μένα, μια πολύ καλή μου φίλη, τη Λίτσα τη Σκουλά. Η Λίτσα είναι νηπιαγωγός και έχει όμως σχέση με την υφαντική με έναν άλλον τρόπο. Λίτσα, η μαμά σου ήταν και υφάντρα, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Ήταν οι αναμνήσεις και οι μνήμες που η μαμά ξυπνούσε στις 5 το πρωί για να καλοστρατήσει τον μπαμπά, να του ετοιμάσει το πρωινό, να ετοιμάσει το φαγητό για το μεσημέρι, να σκουπίσει για να είναι το σπίτι καθαρό και να μας ξυπνήσει και να πάει στη δουλειά της. Να γυρίσει το μεσημέρι, να κοιμηθεί για 15 λεπτά, θυμάμαι αξέχαστα, και μετά να μπει στον αργαλιό. Ήτανε και βιοποριστικοί οι λόγοι τότε. Δηλαδή ήφαινε, πουλούσε, πήγαινε και πολύ αργά μέχρι και το λίχνο να βάνει δίπλα στον αργαλιό για να υφαίνει. Η πανέμορφη ιστορική Κριτσά έχει μια τεράστια παράδοση στην υφαντική. Η κυρία Ειρήνη έχει μαγαζί με τουριστικά εδώ και πολλά χρόνια. Τη συνδέουν όμως πολλά με τον αργαλιό. Λοιπόν, κυρία Ειρήνη, τα Κριτσά από ό,τι ξέρω έχουν τεράστια παράδοση στα υφαντά, στα κεντήματα. Έτσι είναι τα πράγματα? Ναι, έτσι είναι. Από παλιά οι γυναίκες ασχολούνταν με την υφαντική. Αλλά εγώ δεν είχα ασχοληθεί τότε, γιατί πήγαινα στο σχολείο. Πάρα πολύ. Και μετά που άρχισα τα τουριστικά, σκέφτηκα να αρχίσω τα βαναργαλιό. Και άρχισα σιγά σιγά με τα ρούνια, με τις κουρελούδες και μετά άρχισα και σχεδιάκια. Και φτιάχνω χαλιά. Φτιάχνετε χαλιά τα οποία και πουλάτε στο μαγαζί σας. Ναι. Να σας ρωτήσω κάτι, επειδή η μαμά σας, μου είπατε πριν, ήταν υφάντρα. Πολύ καλή υφάντρια. Ήταν και η μαμά μου όταν ήταν νέα, πριν παντρευτεί και πάει στην Αθήνα. Είναι δύσκολη αυτή η δουλειά. Εσείς σαν παιδί πώς το βλέπατε αυτό? Ήταν πολύ δύσκολη τότε, από τότε που πήγα στο σχολείο. Έβλεπα τη μαμά μου, αλλά δεν επιχειρούσα να μπω στον αργαλιό, γιατί ήταν όλη μέρα και έφαινε. Ήταν πολλές φορές νηστική. Γιατί πρόσεχε να μην κάνει και λάθος, γιατί άμα ήθελα να κάνει λάθος, το πρέπει να το ψηλώνει. Βέβαια. Τέτοια δουλειά που είναι σκλαβιά. Πολύ μεγάλη σκλαβιά. Αλλά μετά που ήρθαν οι τουρίστες και είδα ότι τους αρέσανε, έψασα και εγώ τον αργαλιό. Ναι. Βέβαια όμως εσείς το είδατε από μια άλλη σκοπιά. Πιο εμπορική, βλέπουμε, είστε ένας άνθρωπος αικίνητος, με κέφι, χαρούμενος. Πόσα χρόνια το έχετε το μαγαζί? 42. Αλήθεια? 42 χρόνια. Γενικά οι τουρίστες αγοράζουν τέτοια πράγματα, τους αρέσουν δηλαδή αυτά τα λογογραφικά? Τους αρέσουν και μπαίνουν και μέσα στον αργαλιό. Τώρα μου το έχουν χαλάσει, αλλά δεν πειράζει, γιατί θέλουν να μπουν να μάθουν κι αυτοί. Θέλουν να μάθουν, αλήθεια. Μήπως να σκεφτείτε να τους κάνετε ένα εργαστήρι εδώ που θα έρχονται? Το σε κάνω μάθημα. Ποια χαρά κάνετε. Και περνούμε με τη σαΐτα ή με τα χέρια έτσι, που είναι κοντρά τα ρούνια, και μαθαίνουν κι αυτοί. Μαριό, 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 μες στο αργαλιό, που φαίνεις και ξυφαίνεις και το νου ανθρώπου παίρνει. Που φαίνεις και ξυφαίνεις και το νου ανθρώπου παίρνει. Κυρία Μαρία, σας είχα δει σε μία εκδήλωση πριν κάποια χρόνια. Τραγουδάτε πολύ ωραία. Είστε ένας άνθρωπος που έχει ασχοληθεί με την υφαντική. Ένας άνθρωπος που έχει ξομπλιάσει τη μνήμη, όπως λέει και το βιβλίο σας. Μεγαλώσατε στη Βιάννο? Ναι, βέβαια. Βιαννίτησα εγώ, Βιαννίτης ο άντρας μου.
Μου φαίνεται περίεργο πώς μπορεί ένας άνθρωπος να έχει την δική σας ενέργεια και να έχει κάνει τα πράγματα ζώντας σε ένα μικρό τόπο, σε έναν ορεινό τόπο. Πώς? Πώς? Γιατί ήθελα να βρίσκω πάντα διεξόδους, να μην πλήττω. Τα πράγματα που μου αρέσανε, μου δίδανε δύναμη, ότι ήμουνα πάρα πολύ λάτρης της παράδοσης, της λαογραφίας του τόπου μου και ήθελα να βρω διέξοδο να ασχοληθώ με αυτά τα θέματα. Αφού είχαν μεγαλώσει τα παιδιά και είχαν φύγει από το σπίτι, ένιωθα ότι εγώ τώρα τι κάνω. Επειδή είχα μεγάλη αγάπη με την παράδοση και την υφαντική τέχνη, είπα ότι θα μάθω να μπω στον αργαλιό. Με μια παρέα, ας πούμε, γνωστών μου και ξεκινήσαμε και κάναμε ένα σύλλογο. Ναι. Πόσα χρόνια, κυρία Μαριά? Ήταν το 1976. Σύλλογος γυναικών σε ένα μικρό ορεινό χωριό της Κρήτης. Ναι, πώς σας αντιμετώπισαν? Επειδή τώρα σε μια μικρή κοινωνία, ας πούμε, οι γυναίκες είναι πάντα καταπιεσμένες με τα αγροτικά, μετά του σπιτιού, το να ετοιμάσουν τις πρίτσες των παιδιών τους. Και είχα έτσι ένα ενδιασμό αν αυτό το πράγμα προχωρήσει. Αλλά υπήρχε από μερικούς άντρες, όχι πολλούς, υπήρχε ότι μια αντίδραση τότε η Ελευθέρια ξεκινάει φεμινιστικό κίνημα και από εκεί τώρα λιγάκι τα πράγματα ήταν ζόρικα. Ο σύλλογος πολύ γρήγορα πήγε μπροστά. Που έτσι το επίπεδο, δηλαδή το πολιτιστικό, ανέβηκε και μπορώ να πω ότι πήραμε μαζί μας και τους άντρες μετά. Σε ένα τουριστικό τόπο, όπως είναι ο Μακρύς Γυαλός, έτσι, είναι εύκολο να διατεθούν όλα αυτά που φτιάχνεις, οι χειροτεχνίες σου? Αγοράζει, ρε παιδάκι μου, ο κόσμος, τον ενδιαφέρει αυτό? Ναι, ενδιαφέρονται αυτοί που γνωρίζουν τι είναι. Το καταλαβαίνεις αμέσως. Αυτό θα ήταν και η επόμενη μου ερώτηση. Πόσο δύσκολο και χρονοβόρο είναι αυτό που κάνετε? Ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει μάλλον και σε όλο το μεγαλείο, για να είμαι ειλικρινής. Αυτό πώς μπορείς, γιατί εγώ το θεωρώ έργο τέχνης από ένα σημείο και μετά, έτσι? Είναι. Πώς μπορείς να το αξιολογήσεις, πώς μπορείς να του βάλεις πάνω τιμή, πώς το αποχωρίζεσαι κιόλας καμιά φορά? Στην αρχή είχα πρόβλημα. Προτιμούσα να τα δωρήσω σε φίλους που θα είχα τη δυνατότητα να τα ξαναδώ. Λοιπόν, μία έκθεση στο Γυαλί Τζαμί σε έφερε σε επαφή με τους οίκους των Dior και του Chanel. Λοιπόν, στον Dior δεν έχω πουλήσει. Ναι. Στον Dior ήταν να γίνει μία συνεργασία το Δεκέμβριο του 20, αλλά δεν ευδοκίμησε γιατί αρρώστησε ο πατέρας μου και το απέρριψα. Ο συνδετικός μας κρίκος ήταν η πρόεδρος του Λυκείου Χανίων, που αυτή με έφερε σε επαφή. Βέβαια είναι κάτι ανοιχτό, δεν ξέρουμε ποτέ τι μπορεί να γίνει. Τώρα, όσο αφορά τη Chanel, είμαι στο Γυαλί Τζαμί, εκθέτω τα πραγματάκια μου εκεί πέρα, ό,τι έχω βγάλει και τα. Και όπως μπαίνει πάρα πολλοί κόσμος, μπήκανε δύο κυρίες, τουρίστριες, κοιτάζουν τα πράγματά μου. Βέβαια αυτό που παρατήρησα ήταν ότι κοίταγαν εξονυχιστικά το ύφασμα. Κάποια στιγμή στάθηκαν σε ένα κομμάτι λευκό, το οποίο λέγεται σαντούκ, είναι το υλικό, είναι το νήμα του υφαδιού, λέγεται σαντούκ. Το πήραν, ξαναγυρίζουν πίσω και μου γράφουν σε ένα χαρτί τα ονόματά τους και μου είπαν να δω στην κολεξιόν πώς θα το αξιοποιήσουν, διότι ήταν από τη Chanel. Εγώ μένω κόκαλο, δεν μπορώ να μιλήσω, δεν έχω έκφραση. Δεν ευχαριστώ, είπα, και αυτό ήταν. Μα κάπου πήρε το αυτί μου πριν όταν μιλούσαμε, όσο στείναν τα παιδιά, ότι ήρθε ο οίκος Dior στο χωριό. Εδώ, ναι. Και ήρθε γιατί ήθελε να πάρει κομμάτια από την παράδοση για να πλουτίσει τις συλλογές του. Πήρε. Πήρε. Ναι. Πήρε, αλλά δεν ξέρω τι πήρε ακριβώς. Ναι. Πόσα χρόνια ασχολείσαι? Και τι κάνεις, θα μου τα πεις όλα. Κάποια στιγμή, από ένα τυχαίο εντελώς περιστατικό, άρχισα να παρατηρώ λίγο περισσότερο τα κρητικά κορδόνια. Εδώ θα δούμε και με λεπτομέρειες μετά, σε παλιά υφαντά, εδώ, στις μαξιλάρες, κάποια
έτσι κάποιες ιδιαίτερες δομές και κομποδεσίες, οποίες, εντάξει, μου κίνησαν την περιέργεια. Εντελώς τυχαία, με την αναζήτηση στο διαδίκτυο μεθόδων για πλέξιμο κτλ., ανακάλυψα ότι άλλοι λαοί και άλλοι πολιτισμοί είχαν και αυτοί δικούς τους τρόπους μικροϊφαντικής κορδονιών, οπότε άρχισα δειλά-δειλά να μελετάω το ιαπωνέζικο αργαλιό, τον κουμιχίμο, μετά κουμιχίμο θα πει πλεξίδα. Τέλεια. Όπου εκεί για μένα η αποκάλυψη ήταν ότι υπήρχε κωδικοποίηση στην εκμάθηση αυτής της τεχνικής. Ένιωθα μια ικανοποίηση ότι αφού οι παλιές δεν μου δίδαξαν πώς έκαναν αυτά τα υπέροχα κορδόνια, βρήκα έναν τρόπο μόνη μου τελικά να τα καταφέρω. Μετά με κάποια βιβλία που βρήκα και προμηθεύτηκα από το εξωτερικό, είδα ότι και στη Λατινική Αμερική λαοί με υφαντική μεγάλη παράδοση είχαν και αυτοί τρόπους να υφαίνουν τέτοια κορδόνια εκπληκτικά. Βρήκα και από εκεί τρόπους, σημειογραφίες κτλ. Και λίγο από τα κορδόνια μετά ήρθε η ανάγκη για ένα πιο εκτεταμένο υφαντό, οπότε ανακάλυψα πάλι μέσω διαδικτύου τον αργαλιό Ingle Loom. Είναι ο αργαλιός μελάνης, έτσι είναι η ονομασία του, ο οποίος παράγει ταινίες. Πόσα χρόνια έχεις αυτό το εργαστήρι? Νομίζω είναι η 5η χρονιά που δουλεύω επαγγελματικά, που το κάνω επαγγελματικά. Τι αντικείμενα φτιάχνεις? Φτιάχνω κυρίως μικρά αντικείμενα, ώστε να μπορούν να μεταφέρονται και να είναι και εύχριστα. Εδώ βλέπω τσάντες, υπέροχα μαξιλάρια. Μου είπες μάλιστα ότι επειδή βρισκόμαστε και στο τέλος της σεζόν, τα περισσότερα πράγματα έχουν φύγει. Τελειώσει, ναι. Δηλαδή ουσιαστικά εσύ το χειμώνα δουλεύεις, σαν το σοφό μυρμήγκι, για να έχεις το καλοκαίρι. Δουλεύω, κοίταξε να δεις, το χειμώνα είναι πολύ καλό. Καταρχήν πρέπει να βγάλω στόκ. Πρέπει να βγάλω. Ναι, το καλοκαίρι δεν προλαβαίνεις με τον κόσμο να μπαίνει να βγαίνει. Δεύτερον, όταν κεντάς τον αργαλιό, θέλεις αυτοσυγκέντρωση και ησυχία. Γιατί μετράς. Το χειμώνα δουλεύω αργά. Δηλαδή, μπορεί να κάτσω και μέχρι τις 3 και 4 ώρες τα ξημερώματα. Έχω απόλυτη ησυχία, κλειδώνω, κάθομαι μέσα, ναι. Και γενικά ξεχνιέμαι. Μπορεί να κάτσω, δηλαδή θα πω θα κάτσω 1 ώρα και μπορεί να περάσουν 4 ώρες. Και να μην έχω καταλάβει ότι πέρασε η ώρα. Είναι υπέροχο, είναι υπέροχο. Θεωρώ, εγώ λέω ότι το αργαλιό είναι η πιο παλιά μηχανή, θα έλεγα σε εισαγωγικά, που ασιωτά τον ανθρώπο. Πιστεύω και για αυτό το πράγμα, σε αυτό είμαι εγωιστής, να το πω, κατέχω καλά την υφαντική. Λυπάμαι που έχει, μπορώ να πω τη βαριά λέξη, έχει χαθεί ο εκμοντερνισμός στην κατάσταση. Με τι τρόπο? Καταρχήν αυτό το οποίο έπαιξε σημαντικό ρόλο είναι τα εισαγόμενα. Δηλαδή να δώσω καταλάβει, το 80 παραδείγματος που κατέβηκα εγώ Κρήτη, ασχολήθηκα αυτού καθεαυτού με την υφαντουργία στην Κρήτη. Μπορεί να υπήρχαν στο Ηράκλειο μόνο που ήξερα εγώ καλά, σ' άλλον όμως δεν ήξερα, πάρτε το έτσι, πάνω από 500 αργαλοί χειροκίνητοι. Ναι, το νούμερο είναι 500, οι οποίοι ασχολούνταν. Καταλαβαίνετε, όλοι αυτοί ασχολούνταν με, όχι για από χόμπι, κέρδισαν αρκετά χρήματα. Υπήρξε τεράστια κατανάλωση τότε του υφαντού. Εγώ που πήγαινα σε εκθέσεις στην Αθήνα και λοιπά, δεν λέω ονόματα σε εκθέσεις, πάρα πολλές γυναίκες ερχόταν και παίρναν περίπτωρα οι οποίες είχαν αργαλιά. Είναι πολύ παλαιά σχέδια. Είναι παλαιά σχέδια. Ναι. Και τα φτιάχνω, όλο αυτό το φέρνω χωρίς να τσιτάζω. Τα έχω μάθει τώρα όλα απ' έξω. Ναι. Να ρωτήσω κάτι τώρα, για να κάνετε ένα τέτοιο, ας πούμε, εδώ έχουμε ένα μαξιλάρι, έτσι, μαξιλαροθήκη είπαμε ότι είναι. Πόσο χρόνο σας παίρνει? Ανάλογος που θα κάτσεις. Άμα κάτσω, θα το βγάλω 1 μέρα. Άμα δεν κάτσω, θα κάνω το μισό. Μα τώρα γίνεται αυτό να συγκριθεί με αυτό το κινέζικο που πουλάνε? Καθόλου. Εγώ δεν έβαλα στο σπίτι μου ούτε κομματάκι κινέζικο. Και πολύ καλά κάνατε. Δεν μου αρέσουν τα έτοιμα. Ούτε δεν βρίνεις ένα κομματάκι. Και ούτε και εδώ στο μαγαζί που έχω την κάμερα αυτή φτιαγμένη, δεν έχω βάλει. Είχε το χωριό παράδοση σε μεγάλες υφάντρες, θυμάστε καμιά έτσι ξακουστή? Είχε όλες ήταν εξακουστές, όλες κάνανε τα πάντα και να σκεφτείς ότι τότε φαίνανε. Δεν είχαν καλλιγραφίες, δεν βλέπαν τα σχέδια από κάτι. Ό,τι βλέπαν έξω,
καθότανε και το κάνανε με το μυαλό του πάνω στον αργαλιό. Εγώ τώρα αυτό που λέω βιάνω στο λιόφυτο, Ναι. δεν είχα κανένα προδότυπο, ας πούμε, να έχω ένα σχέδιο. Κατευθείαν. Αλλά είχα πάει μια μέρα, μια γιόλουστη μέρα σε ένα λιόφυτο που έχουμε μεγάλο και ήταν πάρα πολύ ωραία και είχαμε εκεί τα κατσικάκια που τρέχανε από εδώ και από εκεί και ήταν το γαϊδουράκι που το στρώνανε το βράδυ για να έρθουμε στο χωριό, ας πούμε, να φορτώσουμε τις ελιές. Και λέω, δεν κάθομαι τώρα στον αργαλιό απόψε να αποτυπώσω αυτό που είδα. Σαν καμβάς δηλαδή ζωγραφική ήταν για σας. Το μυαλό, δηλαδή με το μυαλό μου δεν είχα εγώ σχέδια, ας πούμε, όπως είναι τώρα. Βγαίνω στο λιόφυτο, το έκανα μέχρι εκεί που ραβδίζουν η κοπέλα με τον άντρα, το έκανα ένα βράδυ. Και δεν κοιμήθηκα καθόλου. Γιατί πάντα αφήσω τώρα, αυτό τώρα θα με οδηγεί να πάω και παραπέρα. Και έτσι λοιπόν κατάλαβα ότι είχα και στον αργαλιό έμπνευση. Στη δική μου την περίπτωση, αυτό που ξεκαθάρισα αμέσως από την αρχή ήταν ότι δεν θα ασχοληθώ με την παραδοσιακή υφαντική. Γιατί αυτό για μένα, από τα παιδικά μου χρόνια, συνοδευόταν με ένα φόβο που μου τον είχαν δημιουργήσει όλες αυτές οι άξιες γυναίκες που ήταν γύρω μας, που σου είπα ότι μας έλεγαν εσείς θα μορφωθείτε, εσείς θα σπουδάσετε. Άντε και σπουδάσαμε και ξαφνικά σε μια ηλικία ξαναγυρίσαμε από εκεί που θέλουν να σας διώξουν. Που ήμασταν πριν. Δεν σας δείχνανε ζωή. Όχι, γιατί δεν θέλανε, γιατί οι ίδιες το απαξίωναν αυτό. Ακριβώς. Έτσι θεωρούσαν ότι δεν έκαναν κάτι σημαντικό. Μια γυναίκα που άκουγε heavy metal, αν μη τι άλλο, και punk μουσική, να το πάω έτσι. Ναι. Δεν σου φάνηκε ποτέ αναχρονιστικό το να κάνεις την δουλειά που έκανε η μαμά σου? Όχι. Με όλη την ειλικρίνεια και σε κοιτάζω μέσα στα μάτια. Όχι. Παρόλο που έχω δεχτεί απίστευτο πόλεμο, απίστευτες προσβολές, πώς, τι θα κάνεις, γιατί θα το κάνεις αυτό, βρες κάτι άλλο, ζωγράφισε αφού ζωγραφίζεις, ζωγράφισε, τραγούδα αφού τραγουδάς, παίξε θέατρο αφού μπορείς να το κάνεις. Ασχολείους. Γιατί θες αυτή την τέχνη? Γιατί θες αυτή? Γιατί την αγαπάω. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ, δηλαδή, πραγματικά συγκινούμε και θα βάλω και τα κλάματα. Δεν μπορώ να το αφήσω αυτό το πράγμα. Ας πεθάνω εδώ απάνω, να πεθάνω, δεν πειράζει. Ας πονάνε τα γόνατα, ας πονάω ολόκληρη. Όχι, δεν μπορώ. Πώς αντιμετωπίζουν? Είσαι κι εσύ η Φάντρα. Ναι. Εντάξει, δεν υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα, δεν νομίζω. Εκτός από μία φορά που μία μου είπε, επειδή δεν είμαι από την Κρήτη, δεν θα έπρεπε καν να πιάνω στα χέρια μου αργαλιό. Θα έπρεπε, να ασχολούμαι μόνο με οτιδήποτε άλλο, δηλαδή με τα ψηφιδωτάκια της αγιογραφίας. Είναι δηλαδή κάτι... Αλλά τον αργαλιό να τον αφήσω, γιατί δεν είμαι κριτική, οπότε δεν πρέπει να ασχοληθώ με τον αργαλιό. Ωραία. Αυτό μου θυμίζει λίγο τις κάστες της Ινδίας και τους ανέγγιχτους. Ναι. Μην ακουμπάς. Ναι, εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Ο καθένας με τις απόψεις του και τις ιδέες του. Σε πολλά σημεία της Ελλάδος, οι άνθρωποι που ασχολούνται με την υφαντική και κάποιοι φορείς έχουν καταφέρει ώστε να προστατευθεί η υφαντική αυτή του τόπου από την UNESCO, που αυτό σίγουρα είναι ένα εχέγγυο για τη συνέχιση και τη διατήρησή της στο μέλλον. Υπάρχουν προσπάθειες, στείνονται δομές, βέβαια παλιότερα υπήρχε ο ΕΟΜΕΧ, τώρα δεν υπάρχει πια. Δικαίως κάποιες φορές μένουμε με την εντύπωση ότι η υφαντική είναι μια παράδοση που χάνεται. Που είναι για το μουσείο, που είναι για να τη θαυμάζεις από μακριά. Τελικά δεν είναι έτσι. Είναι μια τέχνη όμως που λίγο ή πολύ δεν χάνεται από ό,τι καταλαβαίνω, αλλά δυσκολεύεται να τα καταφέρει στη σύγχρονη εποχή. Έχετε στήριξη, έχετε βοήθεια από το κράτος? Όχι. Τουλάχιστον από όσο γνωρίζω εγώ, όχι. Όχι. Κάτι που θα μπορούσε να είναι κινητήρια δύναμη της οικονομίας μας, έτσι. Ειδικά στην Κρήτη. Μην μιλήσω και για άλλες περιοχές, αλλά για εδώ που είμαστε. Σε όλη την Ελλάδα, καταρχήν, η οικοτεχνία που υπήρχε κάποτε και είχε δώσει τροφή, στην κυριολεξία τροφή, στις γυναίκες της Κρήτης και όχι μόνο, αυτό έσβησε. Θα μπορούσε να ξαναγίνει. Με έχουν προσεγγίσει 2-3 άτομα, αλλά απλά
Η ερώτηση ήταν, ασχολείσαι με τον αργαλιό, ναι, βρίσκεσαι εκεί, ναι, τέλος. Δεν έχω κάτι άλλο. Καμία άλλη επικοινωνία ή βοήθεια. Ό,τι έχω καταφέρει μέχρι τώρα το με τα καταφέρει χεράκια μόνη σου μου, που ναι. λέμε. Μάλιστα πολλές φορές έχω προσφερθεί, δηλαδή που μου έχουν πει να τους κάνω μαθήματα. Έχουν έρθει τα σχολεία της περιοχής τι και έχω δείξει τα ωραία. παιδάκια, πώς δουλεύει, τα οποία εξτρελαίνονται. Μέχρι εκεί. Ούτε στήριξη, ούτε πρωτοβουλία, ούτε όμως έστω να δείξουν ένα ενδιαφέρον και να πούνε ας πάμε να δούμε και ας κάνουμε ένα πρόγραμμα κι αν. Ναι. Ή να κάνουν μια προώθηση έξω. Η λαϊκή τέχνη είναι, ρε παιδί μου. Τέχνη είναι και αυτή. Γιατί να μην την προβάλλουν. Υπάρχουν παγκόσμια συνέδρια υφαντουργίας που πηγαίνουν υφαντουργοί από όλον τον κόσμο ώστε να προωθήσουν τη δουλειά τους, να μάθουν τεχνικές ώστε να κάνουν το παραδοσιακό με έναν πιο σύγχρονο τρόπο. Το ξέρω, αλλά εδώ δεν υπάρχει αυτό. Και οι νέοι δεν ασχολούνται, μα έχουν δίκιο. Βέβαια. Δεν μπορούμε να κατακρίνουμε, ας πούμε, νέες γυναίκες να έρθουν να καταδικαστούν, να κάνουν ένα χρόνο να μάθουν και μετά να μάθουν γιατί. Ναι. Ούτε είναι σεμινάρια που πληρώνονται. Ναι. Που θα έπρεπε. Ναι, που θα αλλά έπρεπε. ούτε και να αποδώσουν μετά από τη στιγμή που δεν έχεις κίνητρα. Γίνονται προσπάθειες στην Ελλάδα. Λυπάμαι που στην Κρήτη δεν γίνεται τίποτα. Αφού έχω προσφερθεί εγώ να γίνει κάτι στην Κρήτη, το τονίζω, το στολίζω για δεύτερη φορά. Εγώ ευχαρίστω να πάω να διδάξω. Είμαι και εκπαιδευτής στο Τζέξ εξάλλου. Είχα κάνει μια φορά ένα σεμινάριο 20 κοπελιές. Τους είπα σε εξαρσίες, το πρώτο μάθημα. Λέω, κοιτάξτε να δείτε. Ξέρω ότι ερχόσαστε εδώ για 2-3 λόγους. Ένα λόγος είναι να πάρετε φευμένα χρήματα, το καταλαβαίνω κλπ. Δεύτερον, να μάθετε τη δουλειά. Όποια όμως από μας πράγματι θέλει, ό,τι θέλει, θα μου το πει στη διάθεσή θα κάνουν κάτι διαφορετικό. Καμία από τις 20. Υπάρχουν ιδιωτικές πρωτοβουλίες, έστω υποστήριξη φαντικής, ξέρετε. Μόνο η ιδιωτική πρωτοβουλία μπορεί να πείτε αυτό που λέω εγώ δημοσίω και το λέω σε όποιος θέλει και όποια βοήθεια θέλει, είμαι στη διάθεση της. Μερικές προσπαθούν, αλλά δεν είμαστε φάντρες εδώ να φαίνομαι να είναι το παραδοσιακό, το εγνήσιο. Λίγα. Δεν σας έχει βοηθήσει το κράτος ποτέ, έτσι. Ποτέ. Γιατί? Σε τίποτα. Δεν το ζήτηξα. Να σου πω την αλήθεια. Ποτέ δεν είπα τίποτα. Σε κανένα. Χωράζω, φαίνω, πουλώ. Εγώ μοναχή μου. Πολύ καλά κάνετε. Δεν το ζήτηξα. Δεν θέλω ψευιές. Ο κανένα. Πήγαινε λοιπόν και της έκανε καντάδα. Ένας τώρα που αγαπούσε. Και της λέει ανάθεμάτα για υφαντάω, δεν θέλετε τα πιάσεις. Σύντα τα θέλω τα υφαντάω, όταν εμένα χάσεις. Όποια δεν θέλει να γεράσει, αργαλιό θέλει να αγοράσει. Ακριβώς έτσι. Ακριβώς. Που σκλαβώνει, το είπες και μόνη σου. Σκλαβώνει. Δεν το αγαπάς, δεν το κάνεις. Πώς βλέπεις το μέλλον της υφαντικής? Υπάρχει μωρέ μέλλον? Εγώ το κάνω γιατί μ' αρέσει και το αγαπώ. Νομίζω ότι έχει προοπτική. Για μέλλον κανείς δεν το ξέρει. Εάν δεν δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις, οι προδιαγραφές, εάν δεν υπάρξει εθνική πολιτική για αυτά που συζητάμε, γιατί μέλλον συζητάμε? Τώρα να μου πείτε εμένα τι λέτε, τι θέλετε να γίνει. Όχι, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή και να σκεφτώ και πώς πρέπει να γίνει. Όμως άμα καθίσουν άλλο κάτω 3, 4, 5 άτομα, δεν ξέρω τι, να το σκεφτούν πλέον σοβαρά επί του πρακτέου. Διότι όταν ακούω τη λέξη πρόγραμμα, έτσι με πιάνει λίγο ατρισίλα, διότι πρόγραμμα το θεωρώ ότι είναι για ωραίους μεσεπιτίδιους με τις μελέτες κλπ. Επί του πρακτέου. Αυτές οι κοπέλες που πραγματικά κάνουν μια προσπάθεια, να βρεθεί έναν τρόπο να στηριχτούν. Πώς, δεν ξέρω, να το μελετήσουν οι αρμόδιοι. Αν δεν είναι κάποια στιγμή και τη Βουλή του Ιτσίμα το κάνω, αυτό ευχαρίστω να συμμετάσχω. Κατά τη διάρκεια της έρευνάς μου αναρωτήθηκα πώς βλέπουν οι πρωταγωνιστές του ντοκιμαντέρ τις δύο μυθικές υφάντρες της αρχαιότητας. Την υπομονετική βασίλισσα Πινελόπη και την εξεγερμένη εργάτρια Αράχνη. Με ποια από τις δύο ταυτίζονται? Αυτή είναι μια ερώτηση που απίφθηνα σε όλους. Έχουμε το μύθο της Πινελόπης, η οποία σε νίκη υπομονετική περίμενε τον άντρα της 20 χρόνια, ήφαινε και ξήφαινε. Και έχουμε και το μύθο της Αράχνης, που ήταν εργάτρια και θεωρούσε ότι και η ίδια είναι εισάξια των θεών σαν υφάντρα και ότι φαίνει καλύτερα από την Αθηνά. Η Αθηνά την τιμώρησε. Εσείς, σαν προσωπικότητα, σαν άνθρωπος, με ποια από τις δύο ηρωίδες είστε πιο κοντά?
Με την Πινελόπη. Την Πινελόπη, Θέλω κάτι τρίτο, ενδιάμεσο γίνεται. Θέλω να πω ότι αν κυνηγάς τα όνειρά σου, κάτι θα πιάσεις. Μόνο τους στα πόδια σου δεν θα έρθουν. Που σημαίνει ότι κάτι πρέπει να κάνεις, αλλά να μην είσαι υπερόπτης, έτσι. Και πάλι η υπομονή, ναι, χρειάζεται, βοηθάει, αλλά κάτι πρέπει να κάνεις, δηλαδή κάτι ενδιάμεσο. Δύσκολη ερώτηση, να είμαι ειλικρινής, διότι η Αράχνη ήταν η ασυμβίβαστη, που είμαι και εγώ. Η Πινελόπη είναι αυτή που μας έχει αφήσει μόνο το όνομά της στην ιστορία πάνω στον Αργαλιό. Δηλαδή έχουμε ταυτίσει αυτή τη στιγμή Αργαλιός, Πινελόπη, Πινελόπη, Αργαλιός. Δεν μπορώ να βγάλω καμιά στην άκρη. Και με τις δύο. Και οι δυο τους είναι δύο διαφορετικές πλευρές της γυναίκας. Η Πινελόπη. Στο όνομά της μέσα υπάρχει η πίνη, που είναι το υφάδι. Είναι γεννημένη λοιπόν η Φάντρα. Τι υφαίνει Πινελόπη για να καθυστερήσει την απάντησή της? Υφαίνει το σάβανο του Λαέρτη. Δεν υφαίνει παραστάσεις, δεν ξομπλιάζει, δεν αφηγείται ιστορίες και περιπέτειες. Υφαίνει ένα πανί. Υφαίνει τον οικογενειακό της ιστό. Είναι η γυναίκα που, φεύγοντας ο άντρας της για τον πόλεμο, της λέει: αν δεν γυρίσω, να παντρευτείς. Εκείνη επιλέγει να περιμένει. Πάμε τώρα και στην Αράχνη. Για πάμε και σε αυτή. Ετυμολογικά, μέσα στο όνομα Αράχνη, βρίσκουμε τις λέξεις αρκής, που είναι το δίχτυ του θηρευτή. Βρίσκουμε το ρήμα άρο, που σημαίνει συνδέω, εξού και ο αρμός. Και βρίσκουμε και την αρά. Η αρά σήμαινε και ευχή και κατάρμαζη. Λοιπόν, η Αράχνη, για μένα, είναι η γυναίκα που σε όλη τη ζωή αγωνίζεται να αποδείξει στους άλλους το πόσο ικανή είναι. Η μία είναι υπομονετική και καλή. Και η Πινελόπη περιμένει τον άντρα της, υφαίνει και εξυφαίνει. Εγώ μου φαίνεται πως μου αρέσει καλά η Πινελόπη. Είδες όμως πως έφαινε όλη μέρα και καθαργά εξήρωνε. Ναι. Εγώ αυτή μου αρέσει. Η Αράχνη. Η Αράχνη, εννοείται. Αν δεν υπήρχε Αράχνη, δεν θα υπήρχε ούτε Πινελόπη. Αράχνη, τι κάνει? Ιστό. Τι κάνει? Υφαίνει. Πρώτος διδάξας. Ναι. Μετά ακολουθούμε οι υπόλοιποι. Πινελόπη και όλοι οι υπόλοιποι. Πιο κοντά ποια από τις δύο ηρωίδες νιώθετε? Στην Αράχνη τώρα που μας έχουν παραπετάξει, μας έχουν παροχήσει. Δεν έχουμε, από τη στιγμή που ξέρεις μια τέχνη και είναι μια τέχνη που αποδίδει τόσο ωραία, Ναι. και δεν σου δίνουν το δικαίωμα να το δείξεις, να το πουλήσεις, να ζήσεις με αυτό στο κάτω-κάτω. Και αφού το θες να το κάνεις. Εγώ αισθάνομαι σαν Αράχνη που δεν μου δίνουν το δικαίωμα να φανεί το έργο μου. Ακριβώς. Ποια από τις δύο? Η μία δηλαδή είναι επαναστάτησα και πάει λίγο κόντρα. Εμένα θα μ' άρεσε η Αράχνη. Δεν ξέρω αν είναι σωστό. Οπότε μπαίναμε και οι μικρές τότε, δηλαδή ακολουθούσαμε όλο αυτό που κάνανε οι μαμάδες μας, γιατί μαθαίνεις μέσα από αυτό και Βέβαια. μέσα από αυτό μετά ακολουθείς και τα χνάρια. Και μιμείσαι, έτσι. Ναι. Και μιμείσαι στην Δηλαδή αρχή. θυμάμαι ότι ήμουνα 11-12 χρονών, τα καλοκαίρια. Ήταν η διασκέδαση τότε αυτό, Βέβαια. γιατί δεν υπήρχαν και άλλα ρεθίσματα όπως είναι τώρα. Οπότε μπαίναμε εκεί λοιπόν και ξεκινούσαμε να υφαίνουμε τα πρικιά μας. Δηλαδή να υφαίνουμε τις πετσέτες μας, τα σεντόνια μας, τις Κουβέρτες. κουβέρτες δεν κάναμε, εμείς ήταν πολύ χοντρόρουχα Ναι, τότε. ναι. Κάναμε πίνακες, κάδρα. Ναι, αυτό είδα. Όλο Είδα αυτό. τόσα πράγματα Ναι, που εγώ ναι. νόμιζα ότι είναι κεντυμένα και μου έλεγες ότι είναι αργαλιός. Ναι, είναι και μου έλεγες ότι αργαλιός. έχεις φτιάξει εσείς. Ναι. Τόσο μικρούλα. Ναι, ναι. Ήτανε σαν πίνακες ζωγραφικής. Δηλαδή, τότε θυμάμαι και κοπέλες που είμαστε ίδια ηλικία. Γινόταν ένας συναγωνισμός. Τι θα κάνει κάθε μία, πώς θα κάνει κάτι πιο πολύ, πιο όμορφο. Προσπαθούσαμε πάντα να κάνουμε τα πιο ακραία. Ένας από τους λόγους που ξεκίνησα αυτή την αναζήτηση είναι ακούγοντας και διαβάζοντας ιστορίες φιλενάδων μου που είχαν θείες, είχαν γιαγιάδες ή φάντρες ανώνυμες. Ανεβάζαν τα έργα τους πολλές φορές στα social media και έβλεπα εξαιρετική τέχνη. Όμως το όνομα των καλλιτεχνών αυτών, των καλλιτέχνηδων, γιατί δεν μιλάμε για τεχνίτριες μόνο, μιλάμε για καλλιτέχνισσες,
είναι χαμένο μες στο χρόνο. Είναι ανώνυμες. Εμένα αυτή η ανωνυμία με ενοχλεί. Οι δικές σου οι θείες? Οι δικές μου είχαν όνομα. Ήταν οι Βουλγαροπούλες της Γιάννου. Ήταν άφταστες στην οικοκυροσύνη. Ήταν στον τρόπο που φέρονταν στους άλλους. Ήταν αλληλέγγυες. Ήταν οι γυναίκες που κάποιες από αυτές παντρεύτηκαν, κάποιες όχι. Και κουβαλούσαν σε όλη τους τη ζωή τον κατατρεγμό της γυναίκας που δεν παντρεύτηκε. Της άκληρης. Ναι, αλλά που αυτές αυτό σκληρές κουβέντες. δεν τις εμπόδισε ούτε να αγαπήσουν, ούτε να δώσουν. Ήταν δοτικές, ήταν ευγενικές, είχαν χιούμορ που σκότωνε. Εννοείται. Αυτοσαρκάζονταν. Τίποτα δεν χάνεται τελικά. Τους το οφείλουμε, αλλά και εμάς το οφείλουμε, γιατί Ακριβώς. έτσι συνεχίζεται ο ίδιος ο πολιτισμός, όχι μόνο η ζωή. Δεν μιλάμε μόνο για ζωή, έτσι. Δεν μιλάμε μόνο να επιβιώνουμε. Μιλάμε για να αφήνουμε πίσω μας έργα. Αυτό το μικρό στίγμα. Ναι, ότι το περάσαμε χναράκι. κι εμείς από αυτή τη Ακριβώς. ζωή και κάποιοι θα μας θυμούνται, όχι μόνο για τα λόγια, αλλά και για τα έργα μας, για τις πράξεις μας. Άφησε μπλιό τον αργαλιό, προπάτηξε τη στράτα. Να καμαρώσει το χωριό τα όμορφά σου νιάτα. Κάθε ντοκιμαντέρ είναι για τους συντελεστές του ένα road movie, μια προσωπική ταινία περιπλάνησης. Οι άνθρωποι που μοιράστηκαν μαζί μας τις σκέψεις τους και τα όνειρά τους για την υφαντική έγιναν αναπάντεχα δικοί μας, προσωπικοί φίλοι. Κάποιοι άλλοι που δεν θέλησαν να βγουν μπροστά στην κάμερα μας άνοιξαν τα σπίτια τους, τα μπαούλα τους και μας βοήθησαν καθ' όλη τη διάρκεια της έρευνας. Επιτρέψτε μου να πλέξω το εγκόμιο στις φίλες μου, που μόλις έμαθαν για αυτή την έρευνα, κατέκλυσαν το email μου με άρθρα, βιβλία, έρευνες και με βοήθησαν να μιλήσω με ανθρώπους. Ευγενία, Λίτσα, Μυρτώ και τόσες άλλες, σας ευχαριστώ από καρδιάς. Τίποτα δεν θα ήταν το ίδιο χωρίς εσάς. Είναι τελικά η υφαντική ζωντανή στο νησί? Έχει νόημα να ασχοληθεί κανείς μαζί της? Φυσικά και είναι ζωντανή. Και σίγουρα χρειάζεται στήριξη και κρατική ενίσχυση για να επιβιώσει, ειδικά στην περίπλοκη εποχή που ζούμε. Χρειάζεται και γενναίους συνοδοιπόρους, ανθρώπους αφοσιωμένους, με τόλμη και όραμα, έτσι ώστε οι επόμενες γενιές να παραλάβουν μια τέχνη ζωντανή και παλόμενη και όχι ένα αποστεωμένο μουσιακό έκθεμα. Άλλωστε, είναι κοινό μυστικό πως η στήρα αναβίωση γεννά το folklore και την επιδερμική αντιμετώπιση της τέχνης. Στο ταξίδι μου γνώρισα απίστευτα δυναμικές γυναίκες. Αν κάποιος μπορεί να επιβάλλει στον εαυτό του την ενεργεία κινησία που απαιτεί ο αργαλιός, μπορεί να πετύχει πολλά. Έτσι μπορώ να απαντήσω πως για μένα η υφαντική είναι ένα ακόμα εργαλείο του σύγχρονου γυναικείου κινήματος. Μια δικαίωση για την Ελένη, την Λεάνθη, τη Μαρία, την Αμαλία, την Κατίνα, τη Ζαχαρένια, την Ελενιά και τόσες άλλες σπουδαίες καλλιτέχνηδες που παρέμειναν ανώνυμες μέσα στην τέχνη τους. Και αν μη τι άλλο, ποτέ ξανά δεν θα δω το οποιοδήποτε υφαντό με τον ίδιο τρόπο που το έβλεπα ως τώρα.